Εάν περπατάτε μόνοι σας ή έχετε μία παρέα, είσαστε 2 άτομα και βρεθείτε σε αυτή την κατάσταση, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε δεν θα είναι να μείνει ο ένας πίσω και ο άλλος να βγει μπροστά να κυνηγάει σκύλους. Και οι 2 μαζί κάνουμε ένα τείχος, σαν τις δημιουργίες στο μάτι. Δεν περνάει κανένα. Δείχνουμε στους σκύλους, εδώ είναι τα όρια, είμαστε 1. Δεν είμαστε 2. Είμαστε 1. Και όχι 1 μόνο, είμαστε 1 και είμαστε και πολύ μεγάλοι. Εάν εδώ έχετε παιδί μαζί σας, ζευγάρι, μεγάλο παιδί, βάζετε το παιδί από πίσω. Όχι η μαμά κρατάει το παιδί και ο πατέρας βγαίνει να κάνει τον κυνηγό. Βάζουμε το παιδί από πίσω. Εάν οι σκύλοι είναι περισσότεροι, ο ένας έχει εδώ το παιδί και ο άλλος είναι εδώ. Προστατεύουμε το παιδί. Και βέβαια σε καμιά περίπτωση δεν φωνάζουμε, δεν πετάμε πέτρες. Αν έχουμε κάτι από τα αντικείμενα το χρησιμοποιούμε. Αν όμως δεν έχετε παιδί και φοβηθείτε και χάσετε την ψυχραιμία σας και πανικοβληθείτε και είσαστε 2 άτομα, τότε αγκαλιάστε ο ένας τον άλλον και γίνεται μια μάζα. Αγκαλιάζουμε ο ένας τον άλλον. Αυτό συνήθως το κάνουν οι γυναίκες στα κορίτσια, χωρίς να τσιρίζω και δίνω στο σκύλο την αίσθηση, την εντύπωση, δεν σε απειλώ, δεν σε προκαλώ, δεν ενοχλώ, θέλω να τελειώσει. Το χειρότερο σενάριο είναι να επιτεθεί ο σκύλος και να δαγκώσει και σας το λέω με σιγουριά μετά από τόσα χρόνια, αν ο σκύλος θέλει να δαγκώσει, θα δαγκώσει, δεν υπάρχει περίπτωση να δαγκώσει. Ό,τι και να κάνει. Αν όμως φτάσει αυτή τη στιγμή, φροντίστε να μείνετε όρθιοι, να μην σας ρίξει ο σκύλος κάτω. Οι εκπαιδευμένοι σκύλοι δαγκώνουν σε συγκεκριμένα σημεία για να μην κάνουν ζημιά. Οι ανεκπαίδευτοι σκύλοι μπορεί να ξεκινήσουν από τη φτέρνα και να φτάσουν στο σβέρκο. Εάν δείτε ότι ο σκύλος έρχεται να δαγκώσει, τότε κάντε 2 πράγματα. Το πρώτο, καθίστε κάτω και βάλτε τα χέρια σας να προστατεύσετε το πρόσωπο, το λαιμό σας και το σβέρκο σας. Εάν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, τότε κάντε το δεύτερο. Ακριβώς στην ίδια στάση, κάνετε αυτή την κίνηση. Αυτή η κίνηση είναι μία εντελώς υποτακτική στάση απέναντί σας. Δεν θα σας πω 100%, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό των σκύλων είναι πολύ δύσκολο να δαγκώσει. Έχετε γίνει μία μπάλα, δεν κοιτάτε το σκύλο, δεν εκφράζεστε, ο σκύλος δεν έχει λόγο να έρθει. Θα πρέπει να είναι πολύ ιδιαίτερη η περίπτωση που ο σκύλος θα έρθει και θα κάνει δαγκώματα στο σώμα. Και αν σας κάνει κάποιο δάγκωμα στο σώμα, τουλάχιστον, όχι ότι αυτά τα σημεία δεν είναι δύσκολα, αλλά θα έχετε γλιτώσει σημεία τα οποία οι ζημιές μπορεί να είναι ανεπανόρθωτες. Ο λαιμός, το πρόσωπο, το σβέρκος, το κεφάλι.